Λοιπόν, ο Αδάμ Ελισέος. Λοιπόν. Παιδιά, να πούμε ότι τα κιλά τα παίρνει ο σπότερ όταν βγουν οι κριτές. Ούτε όταν θέλεις εσύ, ούτε όταν θέλω εγώ. Όταν ο κριτής κρίνει ότι πρέπει τα κιλά να φύγουν, μας λέει πάρτε τα και αυτά παίρνω. Εντάξει. Έχεις το χρόνο σου. Όταν είσαι έτοιμος ξεκινάς. Μου λες θα δώσω εσύ. Άρα το λίγο. Μάκη. Πάμε, έτσι. Πάμε ρε Μάκη. Δώσε. 12. Άλλες 10, ξέρεις μία. Πάμε. Δώσε ρε. Πάμε ρε Μάκη. Δώσε. Έχεις άλλες 5. Πάμε. Άλλες 3 ρε. Πάμε. Άλλη μία την έχεις. Δώσε. Πέτατα. Πάμε. Στέλιος, εδώ Κώστα. Έλα Κώστα. Αναλάβεις να γράφεις την τεράστια επαναλήψη. Έλα, εσύ μας κοροϊδεύεις, έλα βρεις με το μεγάλο. Λοιπόν, παιδιά, ο Ανδρουλής. Στέλιος, απλά κάτσε κάτι άλλο. Απλά καλό είναι ο ένας πάγκος, παιδιά, τουλάχιστον να είναι ελεύθερος αν θέλει κάποιος να προθερμαίνεται. Αν θέλει κάποιος να προθερμαίνεται, δηλαδή, από τους επόμενους, καλό είναι τον ένα πάγκο να τον έχουμε τόσο προθερμένο. Όσοι μπορούν, δηλαδή, ας μαλάκα κάνεις στα μάτια τους από την κάμερα. Γιατί στην ουσία, σιγά σιγά πρέπει να ακολουθήσουμε. Όποιος θέλει να κάνει ζέσταμα να πλησιάσει στο πάγκο, μην τρέπετε. Έλα, γηπαιδικά. Έλα, σε λάθα, κάτσε. Εγώ λέω μόνο που είναι να μένουν στη σειρά. Πάμε. Πάντο πάμε. Εξήγησε το παιδί πώς να κάνει το πάμε. Σταθερά πάμε και μετά αρχίζει. Ας το στέλνεις τώρα κάτω. Γιάννη. Εντάξει, απλά τα κιλά πάνε κάτω. Εντάξει, ας μην βγάλεις καμία. Να πάει κάτω. Και μου λες πότε ξεκινάμε. Κιλά. 2. Όχι. Πάμε. Πάσο όχι. Δεν μετράνε, αν δεν πατήσουν δεν μετράνε. Εντάξει. 8. Είναι χειρότερα έτσι. Κουράζει. Δεν το ξέρεις. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Είναι να πάνε τα κιλά λίγο, γιατί έτσι κουράζετε πιο πολύ. Να το ξέρετε. Μένετε από δύναμη. 9. Πολύ ένα χειροκρότημα για το Ράμο. Άνοιγε λίγο. Τολί. Παιδιά, άνοιγε λίγο. Μην πέντε μπροστά η κάμερα. Πες λίγο πίστη κοπέλια. Κοπέλια. Λίγο για την κάμερα. Παιδιά, λίγο αφήνεις. Πάμε. 8. Πάμε. Δώστε. Πάμε. Έλα, να πω. Κι άλλη. Πάμε, πάστε.
Παιδιά, λίγο θα πηγαίνετε πιο μπροστά, γιατί βρίσκει πίσω η μπάρα εδώ. Εντάξει, αυτό το καθένας το όταν είσαι έτοιμος, πάμε, είναι πιο εύκολο. Πιάνεις καλύτερα. Εγώ θα βάλω αυτό. Βάσια, βάλ' το αυτό μέσα. Τίποτα, αυτό βάλ' το. Και σφίχτω με το κλατάρι, τίποτα. Γεια σου, παγνηθά βγαίνει. Πάμε. 1, 2, πάμε στο μέτρη. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, πάμε. 7, 8, 9, 20, έλα άλλες 10, 21, 22, πάμε ρε 3, πάμε ρε 4, 25, πάμε ρε πάμε άλλες 10, 9, μπράβο, 31, άλλες 4, πάμε, πάμε,